Οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Εδώ από παρεούλα κάνουμε μια πολύ όμορφη διαδρομή, να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, να φτάσουμε στην ευτυχία. Η ευτυχία βεβαίως δεν είναι μια κατάσταση μόνιμη, όπως καλά γνωρίζετε, είμαι σίγουρη. Είναι στιγμές, αλλά πόσο πολύ σημαντικό είναι να αναγνωρίζουμε αυτές τις στιγμές και να τις ζούμε με όλο μας το είναι. Να μην αφήνουμε να περνούν έτσι απαρατήρητες. Και φυσικά αυτό μπορούμε να το πετύχουμε μόνο όταν γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, γιατί τότε ξέρουμε τι είναι αυτό που πραγματικά κάνει εμάς ευτυχισμένους, όχι αυτό που θέλουν οι άλλοι να μας κάνει ευτυχισμένους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και με τα like και με τις εγγραφές στο κανάλι μου και με τα σχόλιά σας. Και να υπενθυμίσω ότι τα βίντεο που κάνουμε στα κανάλια είναι γενικά ανοίγματα, όχι προσωπικά προς κάποιον από εσάς. Και ειλικρινά σας παρακαλώ, μην τα παίρνετε επί προσωπικού, γιατί δεν είναι προσωπικά. Πώς θα το κάνουμε τώρα? Είναι γενικά ανοίγματα, τουλάχιστον εδώ στο συγκεκριμένο κανάλι, ο σκοπός είναι πάρα πολύ ξεκάθαρος. Είναι η αυτογνωσία και η αυτοβελτίωση, με εργαλείο τις κάρτες Ταρό βέβαια πάντα. Λοιπόν, το σημερινό μας θέμα νομίζω ότι είναι πολύ ωραίο και δυνατό θέμα. Είσαι έτοιμος για μια αποκάλυψη που θα σου αλλάξει τη ζωή? Έτοιμοι είμαστε όλοι, εδώ, μαζί, μια μεγάλη υπέροχη παρέα. Για πάμε να δούμε. Υπότης σπαθί. Μάλιστα, αυτός είναι πολύ αυστηρός υπότης, παιδιά. Υπότης λέω, ναι, υπότης, καλά το λέω. Λοιπόν, με συγχωρείτε. Αλλά είναι πάντοτε αγγλικά και εγώ αυτό με τα μεταφράζω, εντάξει, καμιά φορά μπερδεύομαι. Άνθρωπος είμαι κι εγώ. Λοιπόν, υπότης σπαθί. Τώρα αυτός δεν είναι τόσο πολύ αυστηρός, αλλά είναι πολύ ανακατοσούρας. Είναι μια πάρα πολύ δυνατή ενέργεια, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Διδύμων. Η ενέργειά του λοιπόν είναι πολύ έντονη, ταχύτητα, είναι ανεμοστρόβιλος, έρχεται και τα ισοπεδώνει όλα. Φυσικά κάθε νόμισμα έχει δύο όψεις και όχι μία. Οπότε από τη μία μπορεί να έχει όλη αυτή την ενέργεια που μπορεί να προκαλέσει και στρες και πίεση και άγχος, όλα αυτά. Επίσης του αρέσει πάρα πολύ να εμπλέκεται σε λεκτικές αντιπαραθέσεις, γιατί γνωρίζει ότι μπορεί πάρα πολύ καλά να τα βγάλει πέρα, να κερδίσει. Μιλάμε για ένα πολύ ευφυές άτομο. Είναι κάρτα βάσης βέβαια και μπορεί εδώ να είστε εσείς, έτσι. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ πιθανό να είστε εσείς εδώ ή εν πάση περιπτώσει κάποιος άνθρωπος στη ζωή σας, ή μπορεί να αναφέρεται σε μία κατάσταση. Οπότε εδώ έχουμε έναν πάρα πολύ έξυπνο άνθρωπο και βέβαια πολλές φορές όταν εμφανίζεται, για να πάμε και στην κατάσταση, σημαίνει ότι μπορεί να έχει γίνει μια αδικία την οποία
Μπορεί να νιώθετε αδικημένες, αδικημένοι και εν πάση περιπτώσει σίγουρα θέλετε αυτό όλο να διορθωθεί, να δικαιωθείτε και είναι πάρα πολύ λογικό και πάρα πολύ ανθρώπινο. Να πω ακόμη ότι ως κατάσταση ο συγκεκριμένος υπότης μπορεί να αναφέρεται σε ένα γεγονός ξαφνικό που μπορεί να προκύψει στη ζωή σας. Κάτι, εντάξει, μην φανταστείτε τίποτε, καμιά τραγωδία, προς Θεού, έτσι, κάτι ξαφνικό που δεν το περιμένετε. Η επιτυχία σας θα στηριχτεί στο να πάρετε γρήγορες αποφάσεις και με τη λογική σας μπροστά και όχι το συναίσθημα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι, όταν έχουμε σπαθιά. Μπροστά η λογική, πίσω το συναίσθημα και ταχύτητα. Λοιπόν, πάμε. Δεύτερη καρτούλα, ο κρεμασμένος. Οκ, εντάξει, παρατηρώ μία περίεργη κατάσταση. Τώρα, ο κρεμασμένος τι μας λέει όταν εμφανίζεται? Μας λέει ότι για να αλλάξεις κάτι ή για να πετύχεις κάτι που επιθυμείς, θα πρέπει να αφήσεις κάτι πίσω σου. Δεν μπορεί να θέλουμε να γυρίσουμε σελίδα στη ζωή μας και να έχουμε την απέτηση εντός ή εκτός εισαγωγικών να τα πάρουμε όλα μαζί μας. Πρέπει να κάνουμε ένα ξεκαθάρισμα. Και βέβαια αυτό είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο για όλους μας, γιατί κανένας δεν επιθυμεί τις αλλαγές. Ακόμα και όταν αυτές είναι για το καλό μας, πάλι δεν τις θέλουμε, έτσι, θέλουμε αυτό που έχουμε μάθει, εκεί, το σταθερό. Σε κάθε περίπτωση, όσες και όσοι είστε σε μια τέτοια φάση ζωής, πάρτε το χρόνο σας. Μην πιέσετε καμία κατάσταση και από εκεί και πέρα το πιο σημαντικό είναι να πάρετε τη σωστή απόφαση για εσάς. Αν δηλαδή, επειδή πολλές φορές αυτή η κάρτα είναι και η κάρτα του μάρτυρα, του ανθρώπου που αποφασίζει να θυσιαστεί, περιμένοντας, προσδοκώντας ότι θα τον ανταμείψει ο Θεός, το σύμπαν, έτσι, όπου πιστεύει ο καθένας. Αυτό όμως δεν μπορεί να συμβεί παρά μόνο αν υπάρχει αντικειμενικός λόγος της θυσίας. Εάν δεν υπάρχει αντικειμενικός λόγος και απλά είναι φόβος, ανασφάλεια, οτιδήποτε, και μένετε σε μια κατάσταση η οποία είναι αρνητική για εσάς, τότε δεν έχετε να περιμένετε δικαίωση, γιατί εσείς είστε που πρέπει να δικαιώσετε τον εαυτό σας. Πάρτε λοιπόν το χρόνο σας και κάντε τη σωστή επιλογή για εσάς. Πάμε να δούμε. Τρίτη καρτούλα, Βασίλισσα Μπαστούνι, και μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η Βασίλισσα Μπαστούνι, γιατί αλλάζουμε τελείως ενέργειες, τελείως όμως. Είναι σαν να υπάρχει εδώ μια δυσκολία και περνάει όμως όλο αυτό. Οι εξελίξεις είναι πολύ θετικές. Εδώ έχουμε ταχύτητα, αλλάζει ρυθμούς η ζωή σας και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μπαίνετε σε μία φάση πιο δημιουργική, πιο παραγωγική, θα νιώθετε πιο ερωτική. Αστρολογικά εδώ έχουμε το ζώδιο του Κρυού. Πολύ δυναμική παρουσία, είτε είστε άντρες είτε είστε γυναίκες. Ένας άνθρωπος που γνωρίζει πάρα πολύ καλά ποιος είναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί έχει την απόλυτη αυτογνωσία αυτή η Βασίλισσα, καταλάβατε. Άρα ξέρει τι θέλει και το διεκδικεί. Έχει ηγετικές ικανότητες, άριστες ηγετικές ικανότητες, και μου φαίνεται ότι κάτι πάρα πολύ θετικό, μια πολύ μεγάλη επιτυχία μπορεί να έρθει στη ζωή σας. Κάτι πολύ θετικό πραγματικά έρχεται, μπορεί να είναι επαγγελματική εξέλιξη, προαγωγή, ή μπορεί να είναι μία ερωτική γνωριμία. Γιατί όχι. Για πάμε να δούμε τώρα τις υπόλοιπες αποκαλύψεις
που έχω να σας κάνω σήμερα. Πολύ ωραία. Μεγάλο άνοιγμα όπως βλέπετε, με αρκετές καρτούλες. Θα τις ανεβάσω πάνω να φαίνονται καλύτερα, ανοίγοντάς τις όμως, έτσι σιγά σιγά. Πάμε να δούμε την πρώτη καρτούλα μας, αυτή εδώ που είναι η βάση και είναι το παρελθόν και αντιπροσωπεύει τις καταστάσεις και τις επιλογές σας που πιθανόν να οδήγησαν σε αυτό που βιώνετε σήμερα. Όχι πιθανόν, που οδήγησαν σε αυτό που βιώνετε σήμερα. Στο πώς είναι η ζωή σας αυτή τη στιγμή. Wow! Αστέρι! Τι καταπληκτικά, για να το φέρω και από εδώ, που φαίνεται καλύτερα γιατί δεν αντανακλά το φως, γιατί είναι πραγματικά υπέροχη κάρτα. Λοιπόν, το αστέρι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Από εκεί και πέρα βέβαια, γιατί μας απαντά σε κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο η καρτούλα αυτή. Ποιες ήταν οι επιλογές ζωής ή ποιες καταστάσεις οδήγησαν στο σήμερα που βιώνετε. Και ξέρετε τι λέει αυτή η πρώτη καρτούλα εδώ. Λέει ότι είναι πιθανόν η σημερινή σας κατάσταση να βασίζεται στο ότι είχατε πάρα πολλές ελπίδες για κάποιο θέμα και ίσως να μην περάσατε ποτέ στις πράξεις. Είναι κάτι που το τονίζω κάθε φορά που εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Γιατί η ελπίδα είναι εξαιρετική όταν γίνεται δημιουργική. Όταν δηλαδή έτσι το πάθος μέσα μας, το πάθος για να κάνουμε πράγματα, αυτό εννοώ, όχι το ερωτικό πάθος, το πάθος λοιπόν και η όρεξη να κάνουμε πράγματα, αυτή είναι η ελπίδα που μπορεί να φέρει αποτελέσματα. Όποιος απλά κάθεται ξαπλωμένος ή καθιστός, whatever, και περιμένει, ελπίζει και περιμένει, δεν πρόκειται ποτέ να έρθει τίποτα απολύτως στη ζωή του. Θα συνεχίσει να βιώνει ακριβώς αυτό που βιώνει. Τώρα, μία άλλη κατεύθυνση που μπορώ να δώσω, μια και είμαστε έτσι σε ένα γενικό άνοιγμα, είναι το ότι ίσως να δείξατε πολύ μεγαλύτερη πίστη, εμπιστοσύνη στις δικές σας δυνάμεις ή σε άλλους ανθρώπους. Τι συμπέρασμα λοιπόν βγάζουμε από αυτό εδώ το παρελθόν, ότι όσο και αν ελπίζουμε, που είναι μια πάρα πολύ ωραία και μια πάρα πολύ θετική και ευίωνη κάρτα αυτή, αλλά πρέπει να έχει και να πατάει και στη γη. Να μην μένει μόνο στο ροζ συννεφάκι. Ναι, πιστεύω και ελπίζω ότι όλα θα τα φτιάξω από την αρχή. Ξεκίνα να τα φτιάχνεις όμως. Λοιπόν, πάμε να δούμε την επόμενη. Θα μας δείξει την παρούσα κατάσταση και τις ενέργειες της παρούσας κατάστασης. Παιδιά, πάρα πολύ εντυπωσιακό. Δεύτερη κάρτα, δεύτερη μεγάλη αρκάνα. Είναι η κάρτα του θανάτου εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Σκορπιού, που είναι το κατεξοχήν ζώδιο της μεταμόρφωσης. Μιλά λοιπόν για μια μεταμορφωτική κατάσταση που μπορεί να περνάτε αυτή τη στιγμή. Δηλαδή,
Μπορεί ένας κύκλος ζωής να έκλεισε οριστικά και αμετάκλητα σε οποιοδήποτε τομέα της ζωής σας. Είτε αισθηματικό, είτε επαγγελματικό, είτε ό,τι άλλο. Ένα. Δεύτερον, μπορεί να, αυτό μπορεί να το θέλετε εσείς, να το προκαλέσατε εσείς και να είστε στο μεταβατικό στάδιο, στο πέρασμα από τη μία κατάσταση στην άλλη. Ένα παράδειγμα έτσι, που μπορεί να εμφανιστεί, ας πούμε, η κάρτα του θανάτου είναι κάποια να διοριστούν, να είναι, ξέρω εγώ, ποιοι πηγαίνουν μακριά από τον τόπο τους πολλές φορές. Είναι οι δάσκαλοι, είναι οι καθηγητές, είναι οτιδήποτε έχει να κάνει με τα ιατρικά επαγγέλματα. Σας έρχεται, ας πούμε, ένας διορισμός για ένα νησί, λέμε τώρα. Και αυτό με την κάρτα του θανάτου θα το δούμε. Γιατί είναι η αλλαγή, είναι η μετάβαση. Ανοίγεται ένα καινούριο κεφάλαιο στη ζωή σας. Οπότε είστε πάνω σε ένα πλαίσιο λίγο περίεργο και αυτό είναι απόλυτα κατανοητό. Να ξέρετε όμως ότι οποιαδήποτε αλλαγή έρχεται είναι για το καλό σας. Και φυσικά είπαμε, δεν τις δεχόμαστε οι άνθρωποι τις αλλαγές εύκολα, καθόλου εύκολα. Λοιπόν, πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα που θα μας δείξει πιθανές εξελίξεις και ίσως και ευκαιρίες που έρχονται στο δρόμο σας. Μάλιστα, 2 μπαστούνια. Προς το παρόν, αυτό που καταλαβαίνω, είναι ότι δεν έχει προκαθοριστεί η κατάσταση και αυτό έχει τη σημασία του, γιατί όταν είμαστε εδώ, σε αυτό το μεταβατικό στάδιο και το πέρασμα από τη μία κατάσταση στην άλλη, είναι απόλυτα κατανοητό ότι υπάρχει προβληματισμός, ότι υπάρχουν διλήμματα, άρα, ελπίζω ότι θα δούμε παρακάτω μία εξέλιξη. Πάντως υπάρχει αυτός ο προβληματισμός και να σας πω κιόλας ότι εδώ κάποιες φορές μπορεί να αναφέρεται σε μία πρόταση επαγγελματική, η οποία μπορεί να σας βάλει σε δίλημμα και να μην έχετε αρκετά στοιχεία, ούτως ώστε να θέλετε να νιώσετε ασφάλεια. Όμως, στην προκειμένη περίπτωση, μάλλον και στην εποχή που ζούμε, δυστυχώς το μόνο σίγουρο είναι ότι τίποτα δεν είναι σίγουρο. Άρα λοιπόν, καθίστε και ζυγίστε πάρα πολύ καλά αν σας γίνει μια επαγγελματική πρόταση, τα υπέρ και τα κατά, καταγράψτε τα ή δυνατόν, ακόμα καλύτερο αυτό, και θα δείτε ότι εκεί αμέσως θα αρχίσουν να ξεκαθαρίζουν μέσα σας και θα πάρετε τη σωστή απόφαση για εσάς. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Ποια είναι τα δυνατά σημεία και οι ικανότητές σου προκειμένου να χρησιμοποιείς αυτά τα δυνατά σου σημεία για να ξεπερνάς και τις ικανότητες σου που έχεις, για να ξεπερνάς οποιαδήποτε πρόκληση έρχεται στη ζωή σου. Τι λες τώρα, δύο κούπα. Να το φέρω από εδώ που φαίνονται πιο καλά τα χρώματα. Λοιπόν, 2 κούπα. Καταπληκτική κάρτα, παιδιά. Πόσο υπέροχη κάρτα, λοιπόν. Τα καλύτερα, είστε σούπερ, έτσι. Είστε τέλειες και τέλειοι. Δηλαδή, το 2 κούπα είναι η κάρτα που μιλά για ισορροπημένες σχέσεις, για όμορφες σχέσεις, για αρμονικές σχέσεις. Ό,τι και αν αυτό αφορά. Είτε έχει να κάνει με τα επαγγελματικά σας, είτε έχει να κάνει με τα αισθηματικά σας, είτε έχει να κάνει με τα οικογενειακά σας. Είστε εδώ, η κάρτα μου λέει, ότι είστε άνθρωποι της αγάπης. Γιατί, όπως έχω πει πολλές φορές στο άλλο μου κανάλι, η αγάπη είμαστε εμείς. Δεν είναι ένα συναίσθημα έτσι αόριστο που κάπου υπάρχει και πάμε να ψάξουμε να το βρούμε. Η αγάπη είμαστε εμείς, δηλαδή ο άνθρωπος που έχει μέσα του αγάπη την έχει για τα πάντα.
και φαίνεται από κάθε εκδήλωση της ζωής του. Μία από αυτές, πολύ σημαντική για μένα, είναι ο τρόπος που συμπεριφέρεται στους άλλους ανθρώπους, καθώς επίσης, όχι στους ανθρώπους που έχει σχέση μαζί τους, οποιοδήποτε είδους σχέση, στους ανθρώπους που δεν έχει σχέση μαζί τους. Σε έναν σερβιτόρο, σε μία κοπέλα πολίτρια, εκεί φαίνεται ο άνθρωπος, αν είναι αγάπη ή αν δεν είναι. Γιατί αυτός που σέβεται και αγαπά, το κάνει παντού. Λοιπόν, να μην πλατιάσω άλλο, γιατί εγώ μπορώ να μιλώ ώρες ατέλειωτες και το άνοιγμα να βγει δεν ξέρω πόσες ώρες. Λοιπόν, πάμε. Αλλά εντάξει, νομίζω ότι αξίζει τον κόπο έτσι λίγα πράγματα, κάποια πράγματα μάλλον να τα τονίζουμε και να τα υπερτονίζουμε. Όχι απλά να τα τονίζουμε, γιατί είναι πολύ σημαντικά. Το να είμαστε άνθρωποι που σεβόμαστε και που αγαπάμε, είναι σημαντικό και αγάπη δεν είναι να πάω να σου πω «Αχ, πόσο σ' αγαπώ, μάτς μουτς». Όχι. Την αγάπη τη δείχνω με τις πράξεις μου. Πόσο σε σέβομαι, πόσο σε υπολογίζω και τι βαθμό ενσυναίσθησης έχω. Λοιπόν, άρα εσείς εδώ πραγματικά με τις εξαιρετικές ισορροπίες που έχετε, με την αγάπη που έχετε, με την αμοιβαιότητα, με την αποδοχή, αυτά είναι τα δυνατά σας σημεία προκειμένου να ξεπεράσετε οποιαδήποτε πρόκληση. Και προσέξτε εδώ, όταν μιλώ για αγάπη, δεν αναφέρομαι, ας πούμε, αυτό που λέει η θρησκεία μας, ότι άμα σε χαστούκίσουν από το ένα μάγουλο γύρνα και το άλλο. Για να ξεκαθαρίζουμε λίγο και τα πράγματα. Δεν σας λέω να γίνετε θύματα. Ίσα ίσα ο άνθρωπος που είναι αγάπη είναι πολύ ψηλά. Ακόμα και αν οι άλλοι δεν το καταλαβαίνουν. Δεν ασχολείται με οτιδήποτε. Λοιπόν, οπότε δεν σας λέω σε καμία περίπτωση να γίνετε θύματα. Σας λέω ότι το δυνατό σας σημείο είναι ότι ξέρετε μπορείτε να κρατάτε τέλειες ισορροπίες, μπορείτε να νιώθετε και τους άλλους ανθρώπους. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και είναι τα όπλα σας. Για να πάμε στην επόμενη καρτούλα, να δούμε κάποια καθοδήγηση και συμβουλές για να μπορέσεις να αντιμετωπίσεις οποιαδήποτε πρόκληση έρθει στο δρόμο σου. Και έχουμε τον ακόλουθο πεντάκτηνο. Λοιπόν, ο ακόλουθος πεντάκτηνος σας δίνει δύο πολύ σημαντικές κατευθύνσεις ή συμβουλές, όπως θέλετε. Καθοδήγηση μάλλον, έτσι, όχι κατευθύνσεις. Η πρώτη είναι ότι ό,τι κι αν θέλετε να κάνετε, να ξεκινήσετε κλπ. Πηγαίνετε με αργά, πολύ αργά και σταθερά βήματα, αποκτάτε όλη τη γνώση η οποία είναι απαραίτητη προκειμένου να είστε πάρα πολύ καλά προετοιμασμένες και προετοιμασμένοι. Και η άλλη καθοδήγηση είναι η εξής. Πολλές φορές στη ζωή μας επαναλαμβάνουμε συμπεριφορές και αυτό που μπορεί να αλλάζει είναι τα πρόσωπα. Και έτσι λοιπόν δεν έχουμε την δυνατότητα να αντιληφθούμε ότι επαναλαμβάνουμε ίδιους κύκλους και παίρνουμε τα ίδια μαθήματα ζωής ξανά και ξανά και ξανά. Και φυσικά αυτό τι κάνει, μας πληγώνει, μας απογοητεύει, μας πικραίνει και ούτω καθεξής. Μιλά λοιπόν η κάρτα και για μαθήματα ζωής που μπορεί να μην τα έχετε πάρει και να επαναλαμβάνετε ίδιους κύκλους. Σας λέω ξανά, δεν έχει σημασία να αλλάζουν τα πρόσωπα. Σημασία έχει το αποτέλεσμα. Είναι το ίδιο. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι ένα μάθημα ζωής αρνείστε να το πάρετε. Άρα
Για δείτε το λίγο όλο αυτό. Για συνειδητοποιήστε το αυτό. Πάμε να περάσουμε στην επόμενη καρτούλα, η οποία θα μας πει... Α, τι ωραία καρτούλα! 6 κούπα. Αντιπροσωπεύει αυτή η κάρτα τις επιθυμίες και τους στόχους σας. Τώρα βέβαια, αυτή η κάρτα βάζει μια σφραγίδα ότι το άνοιγμα αυτό πάει στο ερωτικό. Βέβαια εγώ δεν θέλω να το στιγματίσω με αυτόν τον τρόπο, να το κατατάξω έτσι. Θέλω να το αφήσω πιο ανοιχτό, πιο ελεύθερο. Το 6 λοιπόν κούπα είναι η κάρτα των αναμνήσεων, της αναπώλησης και της επιθυμίας για επανασύνδεση. Και μπορεί, γιατί ακριβώς σε αυτό απαντά, στην επιθυμία. Ποιες είναι οι επιθυμίες ή οι επιθυμίες σας. Ποιοι είναι οι στόχοι σας. Εδώ λοιπόν, ίσως βέβαια έτσι, γιατί δεν αναφέρεται μόνο σε πρώην συντρόφους. Μπορεί να αναφέρεται γενικότερα σε καταστάσεις και σε ανθρώπους οι οποίοι σας κάνουν να νιώθετε ασφάλεια. Και μπορεί να είναι, τι να σας πω, το πατρικό σας σπίτι, η μαμά σας, ο μπαμπάς σας, η γιαγιά σας, όποιος άνθρωπος ή και όλοι αυτοί μαζί σας έχει έτσι δώσει σε κάποια στιγμή στο παρελθόν αυτήν την υπέροχη αίσθηση της ασφάλειας. Και πιθανότατα είναι αυτό που πάρα πολύ το επιθυμείτε στη ζωή σας και θέλετε να ξαναγυρίσει πίσω. Εννοείται ότι θα κάνετε αυτό που θέλετε. Εγώ το μόνο που μπορώ να σας πω εδώ, που θέλω μάλλον να σας πω είναι, αφενός, όχι όταν αναφέρετε σε γονείς κλπ. Πάμε να δούμε στο ερωτικό κομμάτι. Ότι αφενός από τη μία οι άνθρωποι έχουμε την τάση να ωρεοποιούμε καταστάσεις του παρελθόντος. Αυτό τροφή για σκέψη. Και αφετέρου, επειδή η κάρτα αυτή αναφέρεται σε οτιδήποτε έχει να κάνει έτσι, με παρελθοντικές καταστάσεις. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι δεν πρόκειται να υπάρξει κάποια αλλαγή. Συγγνώμη, ότι δηλαδή είχατε βιώσει στο παρελθόν με το συγκεκριμένο σύντροφο, το ίδιο πράγμα θα βιώσετε. Δεν φέρνει αλλαγές αυτή η κάρτα. Μία άλλη εκδοχή. Μπορεί να θέλετε να αναβιώσετε, μπορεί να είχατε ας πούμε μία επιχείρηση. Για τους χ λόγους την κλείσατε. Και μπορεί τώρα να αναπολύτε αυτές τις στιγμές και να θέλετε να ανοίξετε και πάλι την επιχείρησή σας. Δείτε το άνοιγμα αυτό 100 φορές. Πάμε, επόμενη καρτούλα. Για πάμε να δούμε τους φόβους και τις ανησυχίες σας. Δεν το λες και φόβους και ανησυχίες, ρε παιδιά, αυτή την κάρτα. Είναι καταπληκτική. Είναι ο βασιλιάς μπαστούνι. Μα είναι καταπληκτική κάρτα πραγματικά. Είναι αστρολογική αντιστοιχεία, έχουμε με το ζώδιο του Λέοντα. Το θυμήθηκα. Έχουμε εδώ λοιπόν το ζώδιο του Λέοντα. Και έχουμε τον πιο δημιουργικό βασιλιά. Είναι γεμάτος πάθος. Αν δεν νιώθει πάθος για ό,τι και αν κάνει στη ζωή του, δεν του τραβά καθόλου το ενδιαφέρον. Είτε και για τα επαγγελματικά του εννοώ, είναι ηγέτης φοβερός. Είδαμε και τη βασίλισσα στις πρώτες ενέργειες.
Είναι καταπληκτικός λοιπόν και σε αυτό, στο να ηγείται μιας ομάδας και να την οδηγεί στην επιτυχία, ακόμη είναι και πολύ υπομονετικός. Γιατί έχει σοφία και δεν βιάζεται ποτέ, πηγαίνει αργά, περιμένει τις εξελίξεις, τις καταστάσεις να εξελιχθούν και μετά αποφασίζει τι κάνει και πώς θα το κάνει και πώς θα αντιδράσει. Και γενικά είναι ένας πολύ δυναμικός άνθρωπος, δεν το συζητώ. Μάλιστα, λοιπόν, για πάμε να δούμε τις κάρτες αποτελέσματος. Ακόλουθος. Καταπληκτικές και οι δύο. Ακόλουθος μπαστούνι και δύναμη, παιδιά. Έχουμε λοιπόν το ζώδιο του Λέοντα 2 φορές. Το έχουμε με μικρή και με μεγάλη αρκάνα. Και για μένα εδώ είναι σαν να, πραγματικά δηλαδή, να έρχεται μια τεράστια επιτυχία στη ζωή σας. Τεράστια επιτυχία. Δεν ξέρω ποια από όλες είναι η αποκάλυψη. Ακόλουθος μπαστούνι, καινούρια ξεκινήματα. Με πάθος, με ένταση, με ενθουσιασμό, καταστρώνω τα σχέδιά μου. Αποκτώ γνώση, παιδιά, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επειδή έχουμε ανοίξει 2 ακολούθους, οι ακόλουθοι είναι μικρούλιδες. Είναι το ξεκίνημα. Και φυσικά, ιδιαιτέρως αν έχουμε να κάνουμε με επαγγελματικό ξεκίνημα, πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση στη γνώση. Δεν μπορεί να μην ξέρουμε πολλά, όσα μπορούμε περισσότερα για το αντικείμενο με το οποίο πάμε να ασχοληθούμε. Γιατί θα μας φάνε λάχανο, απλά πράγματα. Λοιπόν, πολύ δυναμική κάρτα, πολύ ωραία ενέργεια, φρέσκια ενέργεια, καινούρια, χαρά, ενθουσιασμός, διεκδικώ τη ζωή. Πολύ τα μπαστούνια έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά, πολύ έντονα και είναι πολύ θετική κάρτα. Η δύναμη λοιπόν, επίσης, η οποία αναφέρεται φυσικά στην ψυχική μας δύναμη, είναι και μία κάρτα που έχει συνδεθεί πάρα πολύ με την υπομονή και την επιμονή. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, δεν μπορούν όλα να εξελιχθούν στο χρόνο που εμείς τα θέλουμε. Τις περισσότερες φορές χρειάζεται χρόνος, πολύς χρόνος. Η δύναμη λοιπόν είναι η κάρτα που έρχεται να σας υπενθυμίσει τη δύναμή σας, να μην χάνετε το κουράγιο σας, να πιστεύετε σε αυτό που θέλετε να κάνετε, πρέπει να το πιστεύετε στο 100% και να το υποστηρίζετε. Διαφορετικά δεν μπορεί, αν εσείς δεν πιστεύετε αυτό που θέλετε να κάνετε, πώς είναι δυνατόν να πιστέψει οποιοσδήποτε άλλος. Και επειδή είδαμε και την κάρτα της επανασύνδεσης, να σας πω ότι φυσικά και εδώ έχουμε με τον ακόλουθο μπαστούνι το πάθος, το είπα έτσι, ούτως ή άλλως, αλλά να προσθέσω εδώ ότι και η κάρτα της δύναμης μπορεί να αναφέρεται σε ερωτικό πάθος και σε συμφιλίωση. Όσες λοιπόν και όσοι είστε εδώ και παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, το οποίο, δεν το ξέραμε πού θα καταλήξει και πώς θα πάει, και ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο να επιστρέψει στη ζωή σας, φαίνεται ότι υπάρχουν πολλές πιθανότητες να γίνει κάτι τέτοιο. Οι υπόλοιποι που ενδιαφέρεστε για άλλα θέματα και για επαγγελματικά και για οτιδήποτε άλλο, σας λέω πραγματικά ότι πιστεύω ότι θα έχετε μία απίστευτη επιτυχία. Δηλαδή και εσείς, ναι, δεν θα το πιστεύετε. Έχετε όμως πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Πιστεύω ότι έχετε πάρει μαθήματα ζωής έτσι κι αλλιώς.
Δηλαδή εδώ αυτό πώς ξεκινήσαμε με το αστέρι και σας είπα μήπως απλά πιστεύατε και ελπίζατε και δεν περάσατε στη δράση. Τώρα είναι η στιγμή που πρέπει να περάσετε στη δράση. Και από εκεί και πέρα θα δείτε ότι ακολουθώντας και κάποιες οδηγίες που σας έχω δώσει, ότι όλα θα πάνε πολύ πολύ καλύτερα από ό,τι μπορεί να είχατε ποτέ φανταστεί. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Οικογένεια της καρδιάς μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.